δεν υπάρχει καθημερινός αγώνας. Δεν ξέρω, εσείς ποιος το έχετε, δεν είναι. Δεν ξέρω, εσείς τα μόνος πρέπει. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι το οποίο να μην διαφωνεί. Το οποίο να μην υπάρχουν στιγμές, περνάμε τη σχέση τώρα και τα αναδρομούμε και ασχολούμαι και ακούμε σαν να είμαστε σε ένα κατάστημα. Δεν ξέρω, το μυστικό του να είναι καλός άνθρωπος γιατί ξέρετε, διαβάζουμε κάθε φορά το μυστικό και μαθαίνεις ότι είναι βούκινο, δεν είναι μυστικό. Το μυστικό του να είναι καλός και δεδικημένος άνθρωπος να σέβεσαι τον συνάνθρωπό σου, να σέβεσαι το περιβάλλον, τον εαυτό σου. Γιατί από όλα που τις κάνεις στη ζωή σου και είσαι πιο περήφανος? Για τον Δημήτρη. Για τον Δημήτρη, ναι. Θεωρείς ότι το μεγαλύτερο το δύσκολο που δημιουργεί ποτέ? Ναι, νομίζω ναι. Τα άλλα όλα δεν ξέρω, είναι κάποια πράγματα που είναι υλικά, τα οποία δεν ξέρω αν θα υπάρχουν.